Το Λεωνίδιο είναι χτισμένο κάτω από το όρος Πάρνωνας και δίπλα στο ποτάμι του Δαφνώνα. Χαρακτηριστικό γνώρισμά του είναι ο επιβλητικός κόκκινος βράχος που ορθώνεται πάνω από τον οικισμό. Τα τελευταία χρόνια έχει εξελιχθεί σε σημαντικό αναρριχητικό προορισμό της Ελλάδας. Το Λεωνίδιο απέχει λιγότερο από 3 χιλιόμετρα από τις ακτές του Μυρτώου Πελάγους και 210 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Η Κομμόπολη παρουσιάζει μια δημογραφική σταθερότητα από το 1861 μέχρι και σήμερα. Ο πληθυσμός του τα τελευταία 160 χρόνια έχει παραμείνει γύρω στις 3.500 κατοίκους. Leonidio was built on the foot of Mount Parnan and next to the river Daphnon. Its characteristic feature is the imposing red rock that rises above the settlement. In recent years it has developed into an important climbing destination in Greece. Leonidio was less than 3 kilometers from the shores of the Aegean Sea, and 210 kilometers from Athens. The town presents a demographic stability from 1861 until today. Its population in the last 160 years has remained around 3,500 inhabitants. Το όνομα Λεωνίδιο το πήρε από ένα εκκλησάκι του Αγίου Λεωνίδα. Το Λεωνίδιο είναι σήμερα χαρακτηρισμένος παραδοσιακός οικισμός. Ο πληθυσμός του είναι τσακώνικης καταγωγής και ανήκει στους οικισμούς που ομιλείται ακόμα και σήμερα η τσακωνική διάλεκτος. Οι τσάκωνες είναι απόγονοι των αρχαίων Σπαρτιατών και τα τσακώνικα προέρχονται από τη δωρική διάλεκτο. Στα τσακώνικα το Λεωνίδιο λέγεται Αγελίδι. The town got the name Leonidio from the small church of St. Leonidas. Leonidio is today a designated traditional settlement. Its population is of Tsakonian origin and belongs to the settlements where the Tsakonian dialect is still spoken today. Tsakonis are descendants of the ancient Spartans and the Tsakonian come from the Doric dialect. In Tsakonian, Leonidio is called Ayalidi. Το Λεωνίδιο και η περιοχή του χαρακτηρίζονται από γραφική τοπική αρχιτεκτονική, μοναδική στην Αρκαδία. Τυπικά δείγματα της είναι η αγορά στο κέντρο της πόλης, με τον κεντρικό της δρόμο και πολλά όμορφα αρχοντικά, μερικά εκ των οποίων έχουν τη μορφή πύργου. Leonidio and its area are characterized by picturesque local architecture, unique in Arcadia. Its typical examples are the market in the center of the city, with its central street and many beautiful mansions, some of which have the form of a tower. Μετά την ελληνική ανεξαρτησία η πόλη άκμασε, έχοντας ανάμεσα στους κατοίκους της πολλούς πλούσιους εμπόρους και ναυτικούς. After the Greek independence, the town flourished and thrived, counting among its residents wealthy merchants and seamen. Το Δημοτικό Σχολείο Λεωνιδίου ξεκίνησε να χτίζεται το 1905 και λειτουργήσε το 1908. Το σχολικό συγκρότημα αποτελείται από 2 κτίρια. Το πρώτο έγινε με χορηγία του Ανδρέα Συγκρού ενώ το δεύτερο φτιάχτηκε σε μεταγενέστερο χρόνο. Το σχολείο λειτουργήσε σε αυτή τη μορφή μέχρι το 1985. Τότε το δεύτερο κτίριο κατεδαφίστηκε και αντικαταστάθηκε από νέο σύγχρονο κτίριο. Το πρώτο κτίριο, αυτό το οποίο φτιάχτηκε από χορηγία του Συγκρού, ανακαινίστηκε ώστε να διατηρήσει αναλύωτη την αρχιτεκτονική του μορφή. The Leonidio Primary School began to be built in 1905 and was operational in 1908. The school complex consists of 2 buildings. The first was sponsored by Andreas Singros, while the second was made at a later time. The school operated in this form until 1985. Then the second building was demolished and replaced by a new modern building. The first building, the one that was built by the sponsorship of Singros, was renovated in order to keep its architectural form unchanged. Μια παραδοσιακή γιορτή που λαμβάνει η χώρα τους καλοκαιρινούς μήνες είναι η γιορτή της Μελιτζάνας. Οι εκδηλώσεις που γίνονται στο επίνειο του Λεωνιδίου, την Πλάκα, περιλαμβάνουν χορούς από τοπικά χορευτικά συγκροτήματα, καθώς και το διαγωνισμό της Μελιτζάνας. Δηλαδή γίνεται η βράβευση του καλύτερου πιάτου Μελιτζάνας από ειδικούς σεφ από την Ελλάδα και το εξωτερικό. A traditional celebration that takes place in the summer months is the Eggplant Festival. The events that take place at the port of Leonidio include dances by local dance groups, as well as the eggplant competition. The best eggplant dish is awarded by expert chefs from Greece and abroad. Το Πάσχα στο Λεωνίδιο γιορτάζεται με παραδοσιακό τρόπο. Οι κάτοικοι κατασκευάζουν αερόστατα και τα πετούν το βράδυ της Ανάστασης, καθώς και την επόμενη ημέρα στην πλατεία του χωριού, προσφέροντας ένα ξεχωριστό θέαμα στους επισκέπτες.
Easter in Leonidio is celebrated in a traditional way. The residents make hot air balloons and fly them on the night of the resurrection as well as on the next day in the village square, offering a special spectacle to the visitors.